Ποιον συμπαθείς, ποιον θα ήθελες να το πάρει? Συμπαθώ εκείνο το ψηλό το παιδί το φουσκωτό. Να ζητήσω τη βοήθεια του κοινού. Το ψηλό το παιδί το φουσκωτό. Τα έχει με μια κοπελιά εκεί μέσα. Αυτό είναι ο Δημήτρης ο Μπέλος, έφυγε. Έλα ρε. Ο Δημήτρης ο Μπέλος πήγε για έπαθλο και βρήκε κομμένα. Η κοπέλα είναι ακόμα εκεί. Όχι βέβαια. Και η κοπέλα έφυγε. Να κάνουμε εκπομπή θα τα πείτε, θέλετε? Μάστερσεφ, δεν συζητάει τίποτα άλλο η Ελλάδα. Τέλεια, τέλεια. Βλέπουμε. Βλέπουμε, εντάξει. Εσύ, έχω να δω τώρα σε κανένα εξάμεινο, τέλος πάντων. Κάνε όπως βλέπεις. Πες μου. Τι πες μου, γιατί βιάζεσαι? Όχι, δεν έχω θέμα. Ωραία, κάτσε, άραξε. Μάστερσεφ, ποιος είναι ο νικητής της καρδιάς σου? Ο Κύπριος. Ποιος είναι ο Κύπριος? Ο Σταύρος. Ε, ωραία, εσύ. Πολύ καλό Σταύρος. Κοίτα, εγώ δεν βλέπω πολύ Μάστερσεφ, αλλά θα πω και εγώ τον Κύπριο. Ποιος έπρεπε να είναι ο νικητής? Για μένα έπρεπε να είναι αυτό τώρα που είναι όχι με τα γυαλάκια. Ο Κύπριος, ο Κύπριος. Δεν θέλει και με τα γυαλάκια, με αγχώνει πάρα πολύ. Ο Μπέλος. Με τον Μπέλο. Έχει ωραίο όνομα. Γιατί? Μπέλος είναι. Μπέλος. Για τραγουδιστής λαϊκός. Πολύ ωραία. Υπάρχει και η Ιωάννα Μπέλα, την ξέρεις? Όχι. Πρέπει να τη μάθεις. Ο Βαρθαλίτης. Μια χοντρούλα εκεί πέρα έτσι. Η Μαρλέν. Η κομμότρια. Ποια είναι η κομμότρια, βοήθα λίγο. Η Κατερίνα. Μια χοντρούλα με ξανθή. Τροφαντούλα, ναι. Ναι. Μαρλέν. Έπρεπε ο Μπέλος. Γιατί ο Μπέλος. Από Αστροβάλτα είναι η περιοχή μου και εμένα εκεί. Και ποιον δεν γουστάρεις? Η γκόμενά του, πώς λέγεται? Μαρία. Μου τη σπάει η Μαρία. Δεν γούσταρα, Ντέμι. Και Μάρλεν, γενικά έτσι λίγο την κοριτσοπαρία δεν την πολύ συμπαθούσα. Η Ντέμι είναι η κοπέλα, όχι ο Ντέμι. Γιατί δεν του γουστάρεις? Δεν ξέρω, πολύ μιλούσαν, δεν. Και κέρασαν ένα στον άλλο. Στο Μουγκό θα μαγειρεύουν. Ποιον δεν χωνεύε? Νομίζω την κοπελιά του. Την κοπέλα του Μπέλου. Γιατί σου τη σπάει η Μαρία, τι έκανε? Πολύ ακούγεται και δεν μ' αρέσει. Ο Μπέλος που ήταν ήσυχος ήταν μια χαρά παιδί και οι υπόλοιποι. Οι άλλοι τώρα πολύ μουρμούρα, ρε παιδί. Ο Μπέλος που ήταν ήσυχος όμως το φάγε το μαράκι. Το φάγε το μαράκι, εντάξει. Ωραίο πήρα... το μαράκι. Καλό. Ξέρεις κάτι? Ξέρω, γιατί μου αρέσει, πέσει πάρα πολύ κράξιμο και δεν μου αρέσει αυτό. Το μαράκι. Πολύ bullying. Η Κατερίνα, ναι, είχαμε πρόβλημα. Ναι, η ο χαρακτήρα ήταν πολύ περίεργο. Η Κατερίνα. Ξέρουμε γιατί, τι μα έκανε. Λόγω του χαρακτήρα τη. Ποιο έπρεπε να φύγει για την πρώτη εβδομάδα? Η Μαρία. Η Μαρία Μπέι. Αλλά. Η Μαρία Ιμπέη είναι η γνωστή Μαρία που την κράζουν όλοι. Ρε φίλε, αυτή που, είναι, που παίζει η Μαρία, όπως τη λένε. Η που, Μαρία, η Μαυρομάλα. Είναι πολύ όμορφη για να παίζει. Από κι εγώ Μαρία. Καλά, εγώ δεν συμπτώσω πολύ την άλλη την ξανθιά που έλεγε όλο κακία. Στην Κατερίνα. Όχι, παιδιά, η Κατερίνα είναι τέλεια η κοπέλα. Δεν ξέρω. Τα έλεγε πάρα πολύ σωστά. Τη Μαρία δεν ήθελε να τον πάρει. Είναι αγώνευτη. Δεν είναι αγώνευτη, απλώς είναι σασπίσιος. Σασπίσιους. Ναι, τι επίπεδο σήμερα η εκπομπή. Δεν συμπαθείς κανένα, μόνο την Κατερίνα. Όχι, την Κατερίνα, τον Τζον, τον Διονύση. Ένα Σταύρο. Ποια είναι αγχωνευτή? Παιδιά, τα έλεγε έτσι όπως έπρεπε να τα λέει. Αυτή που λέω εγώ. Ναι. Όχι, τα έλεγε έτσι όπως έπρεπε να τα λέει. Εντάξει, δεν τα λες όμως έτσι. Τι δεν τα λες έτσι, να είσαι ειλικρινής. Να είσαι ειλικρινής. Απλά μπορείς να είσαι ειλικρινής με πιο γενικό τρόπο. Ναι, γιατί θες να μου πεις η άλλη ήταν ειλικρινής η Μαρία. Για άλλο θέμα έχετε συζητήσει τόσο πολύ. Γιατί πας και ο Κυβρομάω? Όχι, έλα και εδώ ρε φίλε. Α, την απόσταση. Όχι, εγώ έχω κάνει τεστ, εσύ έχεις κάνει? Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Το καπελάκι τι είναι? Παλό δυνατό. Όχι, απλό. Τι συμβολίζει αυτό το φύλλο? Συμβολίζει κάτι το οποίο νομίζω πίνεται. Α, είναι καναβί. Δεν το κατάλαβα από το χρώμα. Αν σου πω ότι εγώ δεν το έχω δει, κάτσε για σιγουριά. Ναι, είναι καναβί. Πάμε τώρα στους κριτές να σου κάνω πιο εύκολο. Αυτούς τους ξέρεις, έτσι. Ποιος σου αρέσει πιο πολύ, σαν μάγειρας, πιο πολύ σαν άντρας? Σαν άντρας, ποιος σου αρέσει όταν φοράς τα γυαλιά σου? Πώς το λένε το ψηλό? Το ψηλό το λένε πάνω Ιωαννίδη. Αυτός. Θα πήγαινα να φάω μαζί του με αυτόν που έχει τα σχιστά τα μάτια. Τον φαίνεται... κύριο Κοντιζά. Μου φαίνεται πάρα πολύ ήρεμος και γλυκός άνθρωπος. Ωραίος είναι. Ο Ιωαννίδης είναι καλός. Σαν μαγειράς. Σαν άντρας. Γενικός. Πολύ ωραίος. Γενικός όλοι είναι καλοί σαν άντρες. Ο ψηλός ο Κινέζος αυτός. Δεν είναι Κινέζος, η μητέρα του είναι Ιαπωνέζα. Ο κύριος Κοντιζάς δεν σου αρέσει? Καλός είναι, αλλά. Τρώγεται. Ο άλλος, επειδή είναι κοντός, δεν σ' αρέσει ο κουτσόπλος? Όχι, έχει το χαρακτήρα. Έχει χαρακτήρα. Ναι, έχει, συνηθίζεται. Στους κοντούς δεν έχουμε τίποτα άλλο, μόνο χαρακτήρα. Εντάξει. Εκεί ποντάρουμε. Σε ποιον θα πήγαινες να φας, να σου μαγειρέψει? Στο Λεωνίδα. Το κουτσόπουλο. Κουτσόπουλο, ναι. Ποιος είναι ο πιο ωραίος? Ο Κοντιζάς. Με ποιον θα πήγαινες για φαγητό, ποιος μαγειρεύει καλύτερα? Με τον Κοντιζά. Σας έχω δει στο YouTube, ρε. Έλα, ρε φίλε. Τι κάνεις και ωραία θέματα, πιο πιασάρι. Ιντερνετ. Και εγώ είμαι ο Μάστερς, δεν θα μας πεις, σε άλλα θέματα. Δεν τα αποφασίζω εγώ τα θέματα. Εγώ το ψωμί μου βγάζω. Έτσι, παιδί. Ό,τι να φάμε αύριο. Όχι τόσο για μένα. Για τη φουκαριά, τη μάνα μου. Όταν έρχεσαι στη Θεσσαλονίκη, βγάζετε πιο ωραία θέματα. Όταν έρχεσαι στη Θεσσαλονίκη, εγώ μόνιμα στη Θεσσαλονίκη. Μεγάλε! Άντε, γεια! Δεν περιγράφω άλλο. Ο καλύτερος. Δεν περιγράφω. Πολύ ωραία. Σε κάνω εγώ υπουργό τουρισμού και φτιάχνουμε μια καμπάνια για να έρθουν τουρίστες με βάση το φαγητό μας. Yeah. Δηλαδή, πας Ιράν, τρως ντονέρ. Πας Αμερική, τρως χάμπουργκερ. Πας Αγγλία, τρως fish and chips. Αν πας στο Ιράκ και δεν σε αποκεφαλίσουν, θα φας κεμπάπ. Τι να φάει εδώ ο τουρίστας, ρε φίλε? Έχουμε ελιά, λάδι, τρομερό, φέτα. Φαγητό σου είπα. Άμα τη βγάλει με ελιά και φέτα, θα φύγει. Παστίτσιο. Το παστίτσιο. Μουσακάς. Μουσακάς. Ελληνική σαλάτα. Μουσακά.
παστίτσιο. Γενικά ενθουσιάζονται με το πιτόγυρο. Ενθουσιάζονται και με τη διαδικασία δηλαδή. Μουσακά είναι πιο φαγητό όμω. Ναι, ναι, το μουσακά και εγώ συμφωνώ. Παστίτσιο. Ναι. Ποιο είναι το εθνικό μα φαγητό που πρέπει να προβάλλουμε? Σουβλάκια. Τζουτζάκι, τζατζίκι, ναι. Εγώ του πήγαινα για μπουγάτσα. Φέτα και με λίγο σουσάμι και μέλιο πάνω. Αυτή είναι ωραία, έτσι. Μια σαλάτα. Είσαι και λίγο. Έχει το πετρετζίκι μέσα σου. Ναι, ναι. Μια σαλάτα έτσι μεγάλη με μαρούλι, ντομάτα, κρεμμύδι. Μαρούλι, ντομάτα, κρεμμύδι και τα λοιπά. Σε φαγητό τι θα του δώσουμε? Θα πεθάνουν τη πείνα. Φέτα και σαλάτα. Και μετά θα ήθελα κάτι σε θαλασσίνα. Θα έπρεπε να είναι, α πούμε, είτε γαρίδε είτε χταπόδικα. Μπράβο, ρε φίλε. Ω τώρα έχουν πεθάνει στο μουσακά και το παστίτσιο να πούμε. Ψαράκι, φίλε. Πιο συγκεκριμένα τι να κάνω, που τύξω να πάρω ένα γαύρο. Σαρδελίτσα. Σαρδέλα θα δώσουμε στον τουρίστα, ρε μάνα. Ρε 5 ευρώ το κιλό, ρε. Ρε είσαι καλά, ρε. Φαγκρίλια εδώ η Δεσποινή, έχει ακριβά γούστα. Το βλέπω. Ναι. Έχω λίγο άγχος, η αλήθεια είναι. Φαίνεται. Και ο έρωτας περνάει από το στομάχι και ιδιαίτερα από τα γλυκά. Από τα γλυκά? Ναι. Έχεις φτιάξει με ζαχαροπλάστη ποτέ? Όχι, αλλά πολύ θα το ήθελα. Με τι τα έχεις φτιάξει τώρα? Τι επαγγέλλεται, ας πούμε, ο τελευταίος? Με ένα καμεραμάν. Α, τον συγκεκριμένο? Όχι, αυτό. Τον λιγουρεύεσαι? Τον δίνω, το άμα θες. Τον παίρνεις? Εξαρτάται τι ηλικία έχει. Πόσο τον θες? Έχει γύρω στα 30. Πόσο τον κάνεις δηλαδή, αν με τρελάνεις τώρα? 25 τον κάνεις? Ναι. Να τα κοιτάξουμε λίγο τα ματάκια της. Μοιοπία το κορίτσι από 5 χρονών δεν το έχει την πάρει χαμπάρι. Σε πάω σε υποθετική ερώτηση. Έχεις γνωρίσει το φίλο σου, σε πάω πίσω, έτσι. Και σε καλεί σπίτι του και σου λέει θα σου μαγειρέψω εγώ σήμερα. Δεν έχετε κάνει ακόμα τίποτα, έτσι. Είναι πρώτα ραντεβού. Και σου φτιάχνει. Πάμια στο γκρατέν με σάλτσα ροδιού και χυμό μπανάνα, ξέρω εγώ, ιστορία. Δεν τρώγεται με τίποτα εν ολίγη. Τι κάνεις? Το τρώω. Το τρώω. Αντέχω τα πάντα, εννοείται. Το φάω, δεν υπάρχει περίπτωση. Από ευγένεια. Ναι, ναι, ναι. Μ' αρέσει πολύ ωραίο. Θα με όχι. Θα προσβληθεί η κοπέλα, δεν θα πάει παρακάτω η φάση. Ωραία, θα τη πω, δεν θα το φάω, θα σου μαγειρέψω εγώ κάτι και θα γυρίσουμε πάλι στην απλή μέθοδο. Θα πάει και θα μαγειρέψει. Ναι, γιατί άμα δεν τρώγεται, κάτσω αγωνιστικό, θα κάτσω. Ρε, μια εβδομάδα γνωρίστε, θα πει μέσα στην κουζίνα τη. Ναι, άμα μου το επιτρέψει, θα ρωτήσουμε πρώτα. Θα τη πει τα μούτρα, δεν μου αρέσει το φαγητό σου. Ναι, θα πω, όχι θα τη πω, δεν μου αρέσει. Και όμω πει αυτή δεν μου αρέσει το σεξ από αυτό εγώ τι θα πει. Και αλλάζει τα πράγματα. Θα το φάω, φίλε, να. Θα το φάσε. Ναι, αλλά άμα δεν μου αρέσει θα το πω στο τέλο. Θυμούσα την προσπάθεια. Ναι. Και επίση μου αρέσουν οι μπάμιες, οπότε αν τι είχε πετύχει θα. Σου αρέσουν οι μπάμιες? Μ' αρέσουν, ναι. Οπότε θα έπαιρνε έξτρα πόντους από εμένα. Πώς εξελίσσεται το ραντεβού? Δεν μου αρέσει. Ναι. Και του λέω να παραγγείλουμε πίτσα. Και αν δεν θέλει, θα το προσβάλλεις. Άντε με το ζόρι θα το φάω, θα το καταλάβει και μετά θα παραγγείλει αυτή την πίτσα. Την πίτσα θα τη φάω όπως και να έχει. Ναι. Την πίτσα σίγουρο. Την τρώμε. Αυτό είναι σίγουρο. Πολύ ωραία. Εντάξει, ετοιμήσαι. Ναι. Έχεις πάρει το καλό στο ύφος, το καλό προφίλ. Ναι, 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 για πάμε. Ταιριάζουμε, πώς μας βλέπεις? Σου λέει ο καλός σου, τα πρώτα ραντεβού, δεν έχει παιχτεί ακόμα τίποτα, θα έρθει σπίτι μου, θα μαγειρέψω. Τον θες πολύ, είναι ωραίο παλικάρι. Μπαίνετε μέσα και σου λέει έχω μαγειρέψει πατσά ψιλοκομμένο. Φίλε, τραγικό. Thank you, next. Τι εννοείς? Φεύγω. Τι κάνεις? Με κατέστρεψες τώρα, έτσι. Τι θα κάνεις, θα το φας? Φεύγω, όχι. Όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία, τι θα του πεις? Θα του πω, δεν μου κόπηκε και η όρεξη. Αγόρι μου, δεν μπορώ να φάω. Σου κόπηκε και η όρεξη για το φαγητό, για τίποτα άλλο. Άμα δεν φάω και καλά, δεν θα. Εντάξει. Πολύ ωραία. Όλα πάνε ρολόι, ξέρεις. Γενικά θα του πω ότι δεν τρώω. Αλλά θα δοκιμάσω ένα... μία κουταλιά και ναι. Μετά θα του πω να παραγγείλουμε κάτι. Θα δοκίμαζα και ναι. Θα έλεγα την ειλικρινή γνώμη. Έχεις δει ποτέ πως είναι ο πατσάς? Πρώτο ραντεβού σε φωνάει σπίτι και σου φτιάχνουν πατσά. Είναι μια ιδέα. Είναι σαν μια τουαλέτα σε ένα πιάτο. Μου μαγειρεύουν συχνά. Γιατί? Γιατί? Αστεγείσαι. Όχι. Και έχει μαγειρέψει πατσά ψιλοκομμένο. Τι κάνει? Φεύγω. Ίσως δοκιμάσω. Ίσως. Πρώτα. Ναι. Ναι. Δοκιμάσαι και δεν σου αρέσει. Δεν θα συνεχίσει η βραδιά, θα φύγει. Όχι, έχει 30. Άστο. Αλλά στην πείνα. Ναι, ναι, ναι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνουμε subscribe, εγγραφή. Ένα like και το κουδουνάκι. Απαλά. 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 Απαλά.